Εγώ σου φταίω. Θα σου πω, κάνεις τώρα να ζητάς για σένα το μήνα να περάσεις. Μπορείς να μου δώσεις 30 ευρώ. Πόσα? 30 ευρώ, βγάλω ένα μήνα. Με 30 ευρώ τη βγάζεις. Εμένα ξέρεις τι μου πάνε. Ήταν το σπίτι μέχρι εδώ. Δεν είναι αυτοσχεδιασμένο αυτό. Θα πάνε με ένα. Κάνω στο κόλπο. Γιατί ο ένας μιλάει και με τον άλλον. Τίποτα όλα μου λέει. Αυτό πάω κι εγώ, όλα πηγαίνω πάω σου μιλάω, τα μοιραζόμαστε. Είσαι τσακιστή. Πού παίζατε? Βρέθηκα να βλέπω ξάρια και φτάρια και πεντάρια τα μάτια. Πού Σου παίζατε? πήγαινε γιατί δεν έκανες πάσο. Δεν σου πήγαινε γιατί δεν έκανες πάσο. Αρέθηκα ρε μάνα, την άλλη φορά έτσι. Πάσω, έμπαινα. All in. Στις τελευταίες παρτίδες θα σε χάνω τη μία στο τελευταίο. Την άλλη στο τελευταίο. Μία ο Κουμούτσης, μία ο Γιάννης. Αλλά στο τελευταίο, φίλο. Σε μια στιγμή δεν μπαίνω σε ένα φίλο και πάρα πολλά λεφτά. Του λέω ένα, το τέταρτο, η τέταρτη άμα δηλαδή και βγαίνει, δεν μας στείλει που το έπαιζε και τα παίρνα εγώ. Δηλαδή με πήγαινε και από εκεί και από... Τελικά ο Γιάννης εκεί που έλεγε ότι πήραν όλα τα λεφτά, τα πήρε. Λάμα. Όσο πήρε, κανένα τρεντάρι. Ποιος? Ο Γιάννης. 200. Ήταν πολύ μοιρασμένο. Το παιχνίδι μόνο εγώ έχασα. Δηλαδή τα δικά σου μοιράσανε. Δεν έχασε με δηλαδή 90. Κάνα τα λιρόχα έχασες. Έχασαν 5 και γύριζα. 500 έχασες εσύ. Γύριζε ρε παιδί μου και εγώ που ήμουν ξέρω εγώ γκίνια πήρα 2-3 κόλπα και είχαν μπει όλοι μέσα και με κράταγε ας πούμε άλλη μια ώρα. Δεν είναι, βλάκα μας κάνανε, μόνο που